Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα πάντα σε φόρμα εδώ από το κανάλι Ιωάννινα TV. Απόψε λίγο γυναικείο το θέμα μας, μιας και θα μιλήσουμε για τη γυναίκα και για την ψυχική της υγεία με τον ψυχίατρο, τον κύριο Φώτη Μωρόγιαννη, τον οποίο τον ευχαριστώ πάρα πολύ, που για άλλη μία φορά είναι κοντά μου. Και βέβαια κοντά μας γενικότερα σε όλες τις γυναίκες. Και θα ήθελα να ξεκινήσω λίγο με το κομμάτι της ψυχικής υγείας, κύριε Μωρόγιαννη, και να μου πείτε αν αληθεύει ότι οι γυναίκες διαταράσσονται πιο εύκολα από τους άντρες όσον αφορά την ψυχική υγεία και αν ναι, γιατί συμβαίνει αυτό. Καταρχήν, Καρολίνα, σε ευχαριστώ που με καλείς απόψε για άλλη μια φορά και συζητάμε εδώ. Είναι μια βραδιά ιδιαίτερη. Πολλοί άνθρωποι, πολλοί άντρες ίσως απόψε παρακολουθούν ποδόσφαιρο γιατί παίζει μια δημοφιλής ομάδα, ο Ολυμπιακός, και ίσως έχουμε τις γυναίκες μόνες τους στο σπίτι. Αλλά νομίζω ότι ενδιαφέρει πιο πολύ το θέμα μας σήμερα τις γυναίκες. Ίσως είναι μια ευκαιρία να τις στηρίξουμε λίγο και να μιλήσουμε μαζί τους. Έτσι λοιπόν θέλω να σε ευχαριστήσω και εγώ που με καλείς, θέλω να σε ευχαριστήσω που με τιμάς πάλι και θέλω να πω ότι οι εκπομπές στα τοπικά κανάλια που αφορούν την ψυχική υγεία αλλά και γενικότερα την προαγωγή της υγείας, μάλλον όχι, την αγωγή υγείας των πολιτών και ιδιαίτερα των γυναικών, αν μπορούμε να εξασφαλίσουμε μέσα από τις εκπομπές και την προαγωγή της υγείας τους, θα ήταν ένα μεγάλο επίτευγμα, πραγματικά πολύ φιλόδοξο. Αλλά οπωσδήποτε έχουν σημασία οι εκπομπές αυτές, γιατί με αυτή την έννοια στεκόμαστε κοντά στους ανθρώπους, κοντά στους πολίτες και ιδιαίτερα στις γυναίκες, που είναι πάντοτε οι πυλώνες, ας πούμε, της οικογένειας και θα έλεγα και οι πυλώνες της κοινωνίας, το στήριγμα της κοινωνίας, έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα. Και αυτό η κρίση μας το έδειξε, ότι οι γυναίκες παίξαν ένα πολύ σημαντικό ρόλο σταθεροποιητικό σε αυτή τη φάση, τη δύσκολη που περνάμε. Και ίσως οι γυναίκες να αποτελέσουν μια γέφυρα για να συνοηθούμε και μεταξύ μας λίγο καλύτερα. Γιατί για την ψυχική υγεία θα πούμε πολλά στη συνέχεια και θα μιλήσουμε και πιο αναλυτικά. Αλλά θα ήθελα αν θέλεις και λίγο αργότερα, να μιλήσουμε γενικότερα για την αντιμετώπιση της ασθένειας από τη μεριά της γυναίκας γενικότερα. Πώς η γυναίκα στέκεται απέναντι στην ασθένεια γενικότερα και όχι μόνο στην ψυχική ασθένεια. Τώρα, όσον αφορά το ερώτημα σε σχέση με την ψυχική υγεία της γυναίκας και την ευαλωτότητά της από την αληθεύει ότι είναι πιο ευάλωτες από ότι άντρες. Κοίταξε να δεις, Καρολίνα, αυτό ισχύει ανάλογα με την ηλικία. Ας πούμε, υπάρχουν ψυχιατρικές διαταραχές οι οποίες αφορούν πιο πολύ τους άντρες και τους νεαρούς, τα αγόρια, ας πούμε, στην πρώτη παιδική ηλικία. Π.χ. οι αναπτυξιακές διαταραχές είναι πιο συχνές στα αγόρια και λιγότερο στα θύλαια, στα κορίτσια. Τώρα, όσον αφορά τις διαταραχές που είναι πιο συχνές στις γυναίκες από τους άντρες, είναι κυρίως οι αγχώδεις διαταραχές και η κατάθλιψη. Η σχιζοφρένεια, ας πούμε, που είναι μια πολύ σοβαρή ψυχική διαταραχή, έχει την ίδια κατανομή τόσο στις γυναίκες όσο και στους άντρες, περίπου η ίδια ακριβώς, με μια ηλικία έτσι πιο πρώιμη για τους άντρες έναρξης η σχιζοφρένεια και λίγο αργότερη η έναρξη της σχιζοφρένειας στις γυναίκες. Επίσης, όσον αφορά την τρίτη ηλικία, επειδή οι γυναίκες ζουν πολύ περισσότερο από τους άντρες, γύρω στα 5 ίσως και παραπάνω χρόνια, εξαιτίας και του αύξησης του προσδόκιμου του όρου ζωής, αλλά και της προαγωγής της υγείας τους εξαιτίας της αντιμετώπισης των νόσων, οι γυναίκες, όπως ξέρουμε, ζουν περισσότερο. Έχουμε πολύ περισσότερα προβλήματα έκπτωσης των νοητικών λειτουργιών στις γυναίκες τρίτης ηλικίας. Έχουμε δηλαδή μεγαλύτερα ποσοστά άνοιας στις γυναίκες και πιθανόν και άλλων ψυχιατρικών προβλημάτων, οργανικών κατά βάση, στις γυναίκες, τις υπερήλικες γυναίκες, στις γυναίκες τρίτης ηλικίας, εξαιτίας του ότι ούτως ή άλλως οι γυναίκες ζουν περισσότερο, όπως είπαμε. Επομένως, υπάρχουν ορισμένες διαταραχές επίσης ψυχικές που δεν παρατηρούνται καθόλου στις γυναίκες. Π.χ. η αντικοινωνική διαταραχή της προσωπικότητας και η αντικοινωνική συμπεριφορά δεν παρατηρείται στις γυναίκες παρά ελάχιστα. Είναι πολύ μικρά ποσοστά στις γυναίκες που παρατηρείται αυτό. Επίσης, η χρήση ψυχοτρόπων ουσιών είναι πολύ μικρή στις γυναίκες σε σχέση με τους άντρες. Υπάρχουν άλλες γυναίκες οι οποίες παρατηρούνται πολύ πιο συχνές στις γυναίκες, σχεδόν αποκλειστικά από τους άντρες, όπως οι διαταραχές πρόσληψης τροφής, η ψυχογενής ανορεξία και η ψυχογενής βουλημία παρουσιάζεται σχεδόν 9 στους 10, 9 περιπτώσεις στις 10 είναι γυναίκες και μία περίπτωση είναι άντρας.
Υπάρχει δηλαδή ένα φάσμα, ένα φάσμα διαταραχών όπου κυμαίνονται ανάλογα με την ηλικία, όπως είδαμε, και δεν είναι ακριβώς έτσι όπως χύμα ονομάζουμε ότι οι γυναίκες είναι περισσότερο ευάλωτες από τους άντρες. Απλώς πολλές φορές δεν είχαμε ασχοληθεί, και τα παλαιότερα χρόνια δεν είχαμε ασχοληθεί ιδιαίτερα με την ψυχική υγεία των γυναικών σαν μια ξεχωριστή ενότητα επιστημονική και ερευνητική κατηγορία, επειδή με τις γυναίκες δεν ασχολιόμασταν γενικότερα και γενικότερα η ιατρική δεν ασχολιόταν πάρα πολύ με τις γυναίκες. Γιατί αυτό, κύριε Μωρόγιαννη? Είχαμε ταυτίσει την γυναίκα με την απόλυτη υγεία και είχαμε συσχετίσει τα προβλήματα υγείας της γυναίκας, πέρα από τα οξέα προβλήματα που ήταν τα ίδια στους άντρες και στις γυναίκες, είχαμε ταυτίσει τα όποια προβλήματα της γυναίκας με την αναπαραγωγή και μόνο. Είχαμε δηλαδή τη γυναικολογία, ας πούμε, και τη μευτική σαν κύρια πηγή παθολογίας της γυναίκας και ό,τι απορρέει από αυτή. Γενικότερα δηλαδή η ιατρική δεν ασχολιόταν με τα χρόνια νοσήματα τα οποία στη συνέχεια μετεξελίχθηκαν τα οξέα προβλήματα που είχαμε παλιότερα. Παλιότερα δηλαδή οι αιτίες θανάτων ήταν κυρίως οι λοιμώξεις, τα ατυχήματα κλπ. Τώρα πια τα νοσήματα που επικρατούν και επιπολάζουν στο γενικό πληθυσμό είναι τα χρόνια νοσήματα. Τα αυτοάνωσα νοσήματα, οι πνευμονοπάθειες, τα χρόνια καρδιολογικά προβλήματα, ο καρκίνος, τα εκφυλιστικά νοσήματα, τα νοσήματα τα νευρολογικά, οι ενδοκρινοπάθειες, ο ζαχαρόδης διαβήτης, ο υποθυροειδισμός και άλλα. Έχουμε δηλαδή όλα τα νοσήματα έχουν μεταπέσει σε μια χρόνια κατάσταση και γι' αυτό δεν μιλάμε πια για οξέα νοσήματα παρά μόνο για λίγα, για τα επίγοντα, αλλά παρά για χρόνια νοσήματα τα οποία η πρόοδος της ιατρικής τα έχει κάνει διαχειρίσιμα. Και έτσι λοιπόν έχουμε και πολλά σωματικά προβλήματα τα οποία προκαλούν στις γυναίκες περισσότερη ψυχοπαθολογία από ό,τι στους άντρες. Εγώ θα ήθελα να αφήσουμε λίγο αυτά τα χρόνια νοσήματα. Εγώ θέλω να μιλήσουμε καθαρά για την ψυχική υγεία. Υπάρχει κίνδυνος θανάτου αν νοσήσει μια γυναίκα από κάποιο ψυχικό νόσημα και σε τι ποσοστό? Τα προβλήματα που προκαλούν, τα προβλήματα που αυξάνουν τη θνησιμότητα στις γυναίκες είναι τα εξής. Πρώτον, για τις έφηβες έχουμε πει ότι η ψυχογενής ανορεξία είναι μια πάρα πολύ επικίνδυνη κατάσταση, η οποία οδηγεί και προκαλεί και αυξάνει τη θνησιμότητα σε πολύ μεγάλο βαθμό. Έχει 20 με 25% θνησιμότητα από μόνη της και αυτή αυξάνεται κατ' έτος ανάλογα με τη χρονιότητα και τις ιατρικές επιπλοκές. Σχετίζεται πολύ με την αυτοκτονία κλπ. Τα ξέρουμε πολύ καλά αυτά και τα έχουμε πει. Είναι μια πολύ σοβαρή αιτία θνησιμότητας, το τρίτο σοβαρότερο νόσημα στην εφηβεία. Τα νοσήματα από τα οποία κινδυνεύει να χάσει τη ζωή της μια γυναίκα επίσης είναι η αυτοκτονία στην ενήλικη ζωή, είτε εξαιτίας των ψυχώσεων, σπάνια, είτε εξαιτίας των αυτοκαταστροφικών συμπεριφορών από την κατάθλιψη, από την ψυχοσική μορφή της κατάθλιψης που συμβαίνει σε ένα μικρό ποσοστό σε γυναίκες. Γενικότερα, οι αυτοκτονίες, όπως ξέρεις και όπως έχει μελετηθεί πολύ καλά, είναι πολύ λιγότερες στις γυναίκες. Οι γυναίκες κάνουν απόπειρες αυτοκτονίας πολύ περισσότερες από ότι οι άντρες, ενώ οι θάνατοι από αυτοκτονία των γυναικών είναι πολύ λιγότερες. Η αναλογία είναι 7 στους 10, 7 άντρες ή 8 προς 2 γυναίκες που χάνουν τη ζωή τους εξαιτίας αυτοκτονίας. Άλλα αίτια στα οποία να χάνεις τη ζωή σου από ψυχιατρικό πρόβλημα δεν υπάρχει. Τα ψυχιατρικά προβλήματα σχετίζονται πολύ συχνά με άλλα ιατρικά προβλήματα τα οποία εμφανίζονται ως επιπλοκή της συμπεριφοράς των ανθρώπων που έχουν ψυχιατρικά προβλήματα. Δηλαδή η παραμέληση της υγείας που χαρακτηρίζει τους ανθρώπους που έχουν ψυχιατρικά προβλήματα μπορεί να οδηγήσει σε επιπλεγμένη ιατρική νοσηρότητα, καθώς επίσης και οι μεταβολικές, τα προβλήματα που οφείλονται εξαιτίας της χρήσης των φαρμάκων που πολλές φορές δημιουργούν παρενέργειες, το μεταβολικό σύνδρομο, η απώλεια βάρους, ο πλημελής ιατρικός έλεγχος και διάφορα άλλα προβλήματα τα οποία αυξάνουν την νοσηρότητα γενικώς των γυναικών εξαιτίας του πρωταρχικού ψυχιατρικού προβλήματος. Εγώ θα σας ρωτήσω τώρα και λίγο γενικά για την γυναίκα ως ασθενή. Πώς επιδράει η οποιαδήποτε μορφή ασθένειας στον ψυχισμό της γυναίκας και μάλιστα πάντα σε συσχέτιση με τις διάφορες φάσεις κύκλου ζωής της γυναίκας.
Μπορεί να είναι η παιδική ηλικία, η εφηβική ηλικία, η ηλικία που μια γυναίκα είναι στη φάση της εγκυμοσύνης ή του θυλασμού, η γυναίκα στην εμεινόπαυση, στη γερωτική ηλικία. Πώς επιδράει λοιπόν η ασθένεια? Ναι, πραγματικά η ασθένεια γενικώς και η ψυχική αλλά και η σωματική επιδρά με διαφορετικό τρόπο ανάλογα με την ηλικία της γυναίκας, αναμφίβολα. Όταν εμφανιστεί μια νόσος στην εφηβεία, ένα πρόβλημα υγείας σε μια έφηβη κοπέλα, πραγματικά το σοκ είναι απίστευτο. Γιατί η νεότητα κατά κανόνα θεωρείται ότι είναι άτρωτοι. Οι έφηβοι θεωρούνται ότι είναι άτρωτοι, δεν νοσούν από τίποτα. Είναι άνθρωποι κατά τεκμήριο υγιείς, έχουν το σύνδρομο του Ίκαρου. Ότι λειτουργούν απερίσκεπτα και πολλές φορές απρόσεκτα και θεωρούν ότι δεν προσβάλλονται από τις νόσους. Εάν συμβεί κάποιο πρόβλημα υγείας στην εφηβεία, λοιπόν, το σοκ είναι απίστευτα μεγάλο και η έκπληξη είναι πάρα πολύ σημαντική. Είναι το αίσθημα δηλαδή του ανίκιου. Δεν εξηγείται, δεν μπορεί να δικαιολογηθεί. Γι' αυτό πολλές φορές συχνά τέτοιες καταστάσεις στην εφηβεία και στην νεαρή ηλικία των γυναικών, κυρίως των γυναικών, αλλά και των ανδρών, αλλά πιο πολύ των γυναικών, όπως συζητάμε, είναι η οργή, ο θυμός και το πολύ μεγάλο άγχος και η ένταση, η ανησυχία που νιώθουν εξαιτίας αυτού του ευνίδιου συμβάντος σε μια τόσο νεανική ηλικία που θεωρείται ανίκιο, θεωρείται δηλαδή μη φυσιολογικό. Θεωρείται ότι δεν εξηγείται, δεν μπορεί να θεωρηθεί λογικό να νοσήσει μια νέα γυναίκα ή μια έφηβη. Προφανώς, εάν μια νόσος εμφανιστεί σε μια γυναίκα η οποία είναι παντρεμένη και έχει παιδιά, μια γυναίκα δηλαδή αναπαραγωγικής ηλικίας που έχει οικογένεια, προφανώς αυτό θεωρείται ως μεγάλο πλήγμα για την ίδια, γιατί διαταράσσει πολλές ισορροπίες οι οποίες έχουν σχέση με τη φροντίδα των παιδιών, αλλάζει ο ρόλος της ως ανθρώπου που φροντίζει τους άλλους, αλλάζει δηλαδή ο υποστηρικτικός και κεντρικός ρόλος που έχει μέσα στην οικογένεια και φυσικά δημιουργεί αισθήματα πολύ μεγάλης αδυναμίας και ευαλωτότητας σε σχέση με την εξάρτηση που μπορεί να προκύψει από την νόσο, σε σχέση με την αβεβαιότητα όσον αφορά την πρόγνωση και την πορεία της νόσου και σε σχέση με το δέος που μπορεί να προκαλέσει η ίδια η νόσος και την ανυμπόρια, την αδυναμία και την αναπηρία την οποία να δημιουργήσει. Δηλαδή η εμφάνιση νόσου σε μια γυναίκα στην όριμη ηλικία, στην αναπαραγωγική ηλικία, δημιουργεί ένα υπαρξιστικό σοκ. Ένα σοκ το οποίο δημιουργεί καραδασμούς στο υπαρξιστικό της οικοδόμησης, στην ίδια της την ύπαρξη ως ανθρώπου και θέτει πραγματικά σε πολύ ισχυρή δοκιμασία το σύνολο και των δικών της στοιχείων που την οργανώνουν και την συνέχουν ως άνθρωπο, αλλά και το σύνολο των σχέσεών της που έχει γύρω της, με τη μεγάλη αγωνία επίσης για την φροντίδα των παιδιών της. Πολλές γυναίκες που ξέρουμε στην μέση ηλικία, στην ενήλικη φάση της ζωής τους, που έχουν μικρά παιδιά, ανησυχούν πάρα πολύ για τη φροντίδα των παιδιών τους. Θέλουν να δουν τα παιδιά τους να μεγαλώνουν, να ολοκληρώνουν τον κύκλο της ζωής, να αποκαθίστανται, να σπουδάζουν κλπ. Και προφανώς το σοκ που δημιουργείται εξαιτίας μιας νόσου σε μια γυναίκα σε αυτήν την ηλικία είναι τρομερό. Γιατί προφανώς, όπως ξέρεις, οι γυναίκες αισθάνονται πολύ πιο κοντά στα παιδιά τους και έχουν μια ευθύνη για το μεγάλωμα των παιδιών τους, σε αντίθεση με τους άντρες που έχουν ένα κλασικό ρόλο άλλου τύπου, αλλά δεν έχουν αυτή την ίδια στενή σχέση που έχουν οι γυναίκες με τα παιδιά τους. Και σε αυτό είναι ένα φιλογενετικό θέμα, το οποίο δεν είναι κοινωνιστικό και δεν πρέπει να το αντιμετωπίζουμε με κοινωνικούς όρους, πρέπει να το αντιμετωπίζουμε με όρους αναπτυξιακούς και φιλογενετικούς για να εξηγήσουμε την άλλη, τη διαφορετικότητα της σχέσης της μητέρας με τα παιδιά. Δεν μπορούμε να τα εξισώνουμε όλα. Γι' αυτό λοιπόν και οι αντιδράσεις των γυναικών είναι πολύ διαφορετικές σε σχέση με τις αντιδράσεις των ανδρών σε αντίστοιχες περιπτώσεις νόσης σε αυτή την ηλικία. Τώρα, όσον αφορά τις υπέργυρες γυναίκες που είπαμε, η νόσος σε μια υπέργυρη γυναίκα, σε μια ηλικιωμένη γυναίκα, σχετίζεται με το φόβο του θανάτου, ένα πολύ γνωστό και πολύ συνηθισμένο βίωμα που βιώνουν οι άνθρωποι όταν η ζωή τους έχει φτάσει σε ένα όριο από ένα σημείο και μετά, όπου παρά την πρόοδο της ιατρικής, τα προβλήματα που έχουν σχέση με το θάνατο δεν εξαλείφονται και ο θάνατος είναι πάντοτε πρώτον πυλών σε μια ηλικιωμένη μεγάλη γυναίκα, η υπέργυρη. Το άλλο θέμα που συχνά προκύπτει εξαιτίας της νόσου ή της σωματικής ή της ψυχικής είναι το αίσθημα της αβοηθητότητας που εγείρεται, γιατί πολύ συχνά πολλοί άνθρωποι σε αυτή την ηλικία όταν αρρωσταίνουν χάνουν το αίσθημα της αυτονομίας τους, δεν μπορούν να είναι αυτόνομοι, δεν μπορούν να αυτοσυντηρούνται και είναι εξαρτημένοι πια από άλλα άτομα. Αυτό είναι και πολύ πιο άσχημο σε ανθρώπους ή σε γυναίκες που είχαν μάθει αυτό που λέμε να στίβουν και την πέτρα πιο πριν. Ακριβώς έτσι. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό γιατί αλλάζει όλα τα δεδομένα και δημιουργεί εξαρτήσεις άλλου τύπου που αυτό συνδυάζεται και με κοινωνικά και οικονομικά θέματα. Γι' αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα και στη χώρα μας όπου δεν έχουμε σοβαρά αντιμετωπίσει το θέμα της αντιμετώπισης των ηλικιωμένων
και τα προβλήματα είναι πάρα πολύ σοβαρά, με μεγάλη επιβάρυνση των νεαρότερων μελών, των παιδιών δηλαδή, των παιδιών τους που αναγκάζονται να φροντίζουν και τους γονείς τους, να φροντίζουν ταυτόχρονα και τα παιδιά τους. Φαντάσου λοιπόν μια νέα γυναίκα η οποία βρίσκεται στο κέντρο της φροντίδας παιδιών και ηλικιωμένων να αρρωστήσει. Πόσο σοβαρό είναι, πόσο σοβαρό πλήγμα είναι να αρρωστήσει μια νέα γυναίκα και πόσο βαριά είναι η διαχείριση μιας τέτοιας κατάστασης. Πολύ συχνά αυτά τα πράγματα παραμελούνται και πολύ συχνά η καταπώνηση των γυναικών, ακόμα και η ψυχοπαθολογία που παρατηρείται, είτε εξαιτίας μιας σωματικής νόσου, είτε εξαιτίας μιας ψυχικής νόσου, υποτιμάται πολλές φορές τόσο από τους γιατρούς, αν τύχει κάποια γυναίκα να νοσηλεύεται στα νοσοκομεία, αλλά ακόμα και από την κοινωνία, ακόμα και από την οικογένεια ευρύτερα, και δεν δίνεται ιδέουσα προσοχή. Γι' αυτό πολύ συχνά βλέπουμε και ψυχιατρικά συμπτώματα που αναδύονται ως αποτέλεσμα σωματικών νόσων να παραμελώνται, να υποτιμώνται, με αποτέλεσμα οι γυναίκες να καταπονούνται πάρα πολύ εξαιτίας αυτής της παραμέλησης, για την οποία παραμέληση, εκτός από την οικογένεια, μπορεί να ευθύνεται και το ιατρικό προσωπικό και το νοσηλευτικό προσωπικό, το οποίο δεν δίνει τη δέουσα βαρύτητα στην διαπίστωση των ψυχιατρικών νοσημάτων νοσηλευόμενων γυναικών ή γυναικών με χρόνια οργανικά σωματικά νοσήματα. Το άκουσμα μάλλον μιας ασθένειας, νομίζω ότι είτε αφορά τον άντρα είτε αφορά τη γυναίκα, είναι ένα μεγάλο σοκ, ειδικά όταν μιλάμε για βαριές ασθένειες ή για χρόνιες ασθένειες. Όταν λοιπόν μια γυναίκα, γιατί είπαμε ότι απόψε θα ασχοληθούμε πιο πολύ με τις γυναίκες, της γίνει μια τέτοια ανακοίνωση, πόσο πιο βαριά μπορεί να το πάρει σε σχέση με έναν άντρα και πώς μπορεί να το διαχειριστεί, τι πρέπει να γίνει? Ναι, είναι ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό αυτό και πραγματικά πολύ συχνά οι γυναίκες αντιδρούν με κλασικούς τρόπους που τους έχουμε περιγράψει κάπως. Ο πρώτος τρόπος που αντιδρούν πολύ συχνά οι γυναίκες και είναι κλασικός, ας πούμε πια, είναι η άρνηση της πραγματικότητας. Δηλαδή δεν δέχονται την πραγματικότητα, δεν μπορούν να το αναγνωρίσουν την έκταση της νόσου. Πολύ συχνό δηλαδή είναι αυτό το πρόβλημα, να αρνούνται την πραγματικότητα, η οποία δεν είναι ο μηχανισμός άρνησης σαν ψυχολογικός μηχανισμός, ότι κάνω μια άρνηση σε επίπεδο ψυχολογικού μηχανισμού. Κάνω μια άρνηση της πραγματικότητας, δηλαδή συμπεριφέρονται σαν να μην υπάρχει η νόσος, και αυτό έχει κάποια στοιχεία τα οποία είναι προσαρμοστικά, γιατί επιτρέπει την προσαρμογή στη νόσο στο εσωτερικό επίπεδο, δηλαδή δίνει χρόνο στις γυναίκες να αντιληφθούν πώς αντιμετωπίζεται το πρόβλημα αυτό, ποια είναι η διαδικασία, ποια είναι η ρουτίνα που θα ακολουθήσει, η ιατρική έλεγχη, επισκέψεις κλπ. Τα αμέσως επόμενα συμπτώματα τα οποία αναδύονται, οι αμέσως επόμενες αντιδράσεις μάλλον που προκύπτουν, είναι το άγχος και η έκπληξη, το οποίο προκύπτει, και στη συνέχεια ακολουθεί αυτό που λέμε η καταθλιπτικού τύπου αντίδραση, η οποία είναι ένα πιο ώριμο συναίσθημα που έρχεται σαν αποτέλεσμα της κατάστασης που είναι αντίδραση της γυναίκας απέναντι σε αυτή την πολύ δυσάρεστη διαπίστωση ότι υπάρχει ένα πρόβλημα υγείας. Πολύ συχνά τα προβλήματα αυτά οι γυναίκες τα διαχειρίζονται κατά κανόνα πολύ διακριτικά, και ο πρώτος άνθρωπος ο οποίος έρχεται σε επαφή με αυτά δεν είναι ο γιατρός τους, σε μια εποχή που έχουμε από τη μεριά των γιατρών έχουμε τεχνοκρατικοποιήσει την ιατρική και έχουμε κάνει την ιατρική σχέση πάρα πολύ βραχία όσον αφορά τη διάρκεια και την έχουμε γεμίσει με ιατρικό έλεγχο και εξετάσεις κλπ. Και έχουμε στερήσει την επικοινωνία και τη συζήτηση με τον ασθενή, με την ασθενή συγκεκριμένα. Πολύ συχνά τα προβλήματα των γυναικών που παρατηρούνται σε αυτή τη φάση τα διαχειρίζονται με τον άντρα τους, με τον σύζυγό τους όταν υπάρχει καλή σχέση, και μη σου φανεί παράξενο ότι τα διαχειρίζονται και με τα παιδιά τους. Υπάρχει δηλαδή μια κινητοποίηση της οικογένειας ολόκληρης και πολλές φορές παράδοξων μελών, όπως ακόμα και τα παιδιά που στηρίζουν τις μητέρες τους για την αντιμετώπιση των προβλημάτων. Όσο μεγαλύτερα είναι τα παιδιά, τόσο καλύτερα. Και πολύ συχνά οι κόρες είναι εκείνες που εμπλέκονται στη φροντίδα των μητέρων τους, με πολύ μεγάλο άγχος και με πολύ μεγάλο κόπο, αλλά πραγματικά λειτουργούν κατά τρόπο υποδειγματικό και κατά τρόπο θυσιαστικό. Το βλέπω κι εγώ. Βλέπω δηλαδή νεαρές κοπέλες που συνοδεύουν τις μητέρες τους
για την παρακολούθησή τους. Και αυτό το ακούω και από άλλους ανθρώπους που λένε τα παιδιά ότι συνοδεύουν τους γονείς τους, μικρά παιδιά, παιδιά φοιτητές ή νέα παιδιά, τα οποία συνοδεύουν τις μητέρες τους για να τους βοηθήσουν να κάνουν το κλασικό ιατρικό έλεγχο. Όλα τα στάδια αυτά, το ένα διαδέχεται το άλλο και πολύ συχνά διαδράμουν από μόνα τους, χωρίς πολλές φορές να χρειαστεί να υπάρξει φροντίδα, ιατρική ή ειδική φροντίδα ή ψυχιατρική φροντίδα. Πάντως, σε κάθε περίπτωση πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι ο τρόπος της αντίδρασης μιας γυναίκας εξαρτάται από το πόσο ισορροπημένη είναι και κατά πόσο ισόρροπα έχει λειτουργήσει στις σχέσεις της μέχρι εκείνη τη στιγμή που εμφανίστηκε η νόσος. Αν υπάρχουν δηλαδή προβλήματα συγκρουσιακά, κατά κανόνα τα συγκρουσιακά προβλήματα θα μεγεθυνθούν στη συνέχεια και αν υπάρχουν παιδιά τα οποία έχουν ιδιαιτερότητες ή προβλήματα, η εμφάνιση της νόσου σε μια γυναίκα η οποία είναι μητέρα θα οξύνει τη σχέση με τα παιδιά της και θα οξύνει τη σχέση με το γιο της ή την κόρη της, ο οποίος έχει πρόβλημα. Επίσης, η σχέση με τον σύζυγό της, όπως είπα, αν είναι συγκρουσιακή, θα γίνει ακόμα μεγαλύτερη και θα ενταθεί. Δηλαδή, θα δημιουργηθεί μεγαλύτερο πρόβλημα παρά θα λυθεί και θα έχει και πλημελέστερη βοήθεια. Να δούμε τώρα λίγο τη γυναίκα σε σχέση με τις ψυχικές νόσους. Πρώτα απ' όλα αναφέραμε κάποιες, δεν ξέρω αν τις έχουμε αναφέρει όλες και αν θέλετε αν έχουμε αφήσει κάποια να την αναφέρουμε, αλλά θα ήθελα να μάθω τι και πώς επηρεάζει η ψυχική ή οποιαδήποτε ψυχική νόσος στη σωματική υγεία μιας γυναίκας και γενικότερα πώς τη διαμορφώνει από εκεί και πέρα. Οι ψυχικές διαταραχές έχουν επιδράσει στη σωματική νόσο, αναμφίβολα. Όσον αφορά την κατάθλιψη, έχει μελετηθεί πολύ καλά ότι στην κατάθλιψη έχουμε μια κατάρρευση του ανοσοποιητικού συστήματος. Οι γυναίκες που έχουν κατάθλιψη έχουν μεγάλη ευαλωτότητα σε λοιμώξεις, καταρχήν εξαιτίας της κατάρρευσης του ανοσοποιητικού συστήματος και προφανώς σε πλημελή παραμέληση, σε πολύ κακή φροντίδα της υγείας τους, σε συνοσιότητα, όπως είπαμε, με απόπειρες αυτοκτονίας και με μια κατάσταση η οποία δημιουργεί μαζί με την, ας το πούμε, την πληγίσα ή την ήδη χαμηλή αυτοεκτίμηση που έχουν οι γυναίκες όσες έχουν ψυχιατρικά προβλήματα, μπορεί να οδηγήσει, ας πούμε, σε μια περιθωριοποίηση των γυναικών και σε μια παραμέληση της υγείας τους, της σωματικής υγείας περαιτέρω. Όσον αφορά τις αγχώδεις εκδηλώσεις και το άγχος σαν ψυχικές διαταραχές, η επίπτωση που έχει στη σωματική υγεία των γυναικών είναι ότι αυξάνει γενικά ας το πούμε, την παραμέληση του εαυτού τους, αυξάνει κάποιες απόπειρες αυτοκτονίες που κάνουν εξαιτίας των προβλημάτων που νιώθουν και μπορεί να σχετίζεται οι αγχώδεις εκδηλώσεις με διαταραχές, με την εμφάνιση εκρήξεων επιθετικότητας και βίας μέσα στην οικογένεια, η οποία σε συνδυασμό με την ψυχοκαταπώνηση μπορεί να οδηγήσει, ας πούμε, σε καταστάσεις όπου να έχουμε εμφάνιση επεισοδίων που σχετίζονται με αυτά, όπως η αυξημένη αρτηριακή πίεση ή η εμφάνιση επεισοδίων υπερδραστηριότητας του αυτονόμου νευρικού συστήματος και ταχυκαρδιών που μπορεί να οδηγήσουν ακόμα και στην κολπική μαρμαρική. Μια κατάσταση που είναι πολύ συνηθισμένη τελευταία και έχει διαπιστωθεί ότι σχετίζεται και με την ένταση που περνάμε στην κρίση. Όσον αφορά τις ψυχώσεις, οι ψυχώσεις σαν ειδική κατηγορία ψυχοπαθολογίας, έχει βρεθεί ότι σχετίζεται με την αυτοκτονία και στις γυναίκες και στους άντρες, ότι σχετίζεται με ένα πολύ χαμηλό προσδόκιμο ζωής, γιατί οι γυναίκες που έχουν σχιζοφρένεια ζουν πολύ λιγότερο και οι άντρες επίσης σε σχέση με τον γενικό πληθυσμό. Δεν προσέχουν την υγεία τους και έχουν συνοσιότητα με άλλες παθήσεις όπως μεταβολικό σύνδρομο, υπερβολικό κάπνισμα, πιθανόν κατάχρηση αλκοόλ, πιθανόν αυξημένο σωματικό βάρος. Ίσως να έχουν υποστεί και περισσότερα επεισόδια κακοποίησης ή βίας, επεισοδίων βίας, τα οποία σχετίζονται με την ιδιαιτερότητα της συμπεριφοράς τους και σε συνδυασμό με την πλημελή παρακολούθηση και των ιατρικών και των ψυχιατρικών προβλημάτων να έχουν μια όχι τόσο καλή φροντίδα της υγείας τους, ακόμα και από τις υπηρεσίες υγείας, γιατί αυτά τα θέματα περνάνε κατά κανόνα απαρατήρητα. Σε σχέση με τη σχέση
αν πάσχουν από άλλα νοσήματα, τα καρδιαγγειακά προβλήματα και οι ψυχώσεις είναι πολύ συνηθισμένα και πολύ συχνά οι άνθρωποι που έχουν ψύχωση έχουν καρδιαγγειακά προβλήματα περισσότερο, πιθανόν εξαιτίας του ότι διαμεσολαβεί και το κάπνισμα και υπάρχει συνοσιότητα από μεταβολικό σύνδρομο. Γενικώς, αυτά είναι τα προβλήματα που δημιουργεί η ψυχική νόσος στη σωματική νόσο. Θα πρέπει να δεχτούμε επίσης ότι πολύ συχνά οι άνθρωποι που έχουν ψυχιατρικά προβλήματα είναι μόνοι τους, είναι άγαμοι, δεν έχουν προβλήματα, δεν έχουν ενταχθεί καλά στις κοινωνικές σχέσεις και στους θεσμούς και βιώνουν συμπτώματα απόρριψης, υπεριθωριοποίησης ή μοναξιάς. Και εδώ είναι ο ρόλος ο δικός μας και ο ρόλος των δημοσιογράφων και ο ρόλος των ΜΟΜΕ να στηρίξουμε αυτούς τους ανθρώπους για να σταματήσουμε το στίγμα και να προσπαθήσουμε να έχουν και αυτοί οι άνθρωποι ένταξη στην κοινωνία και ίσες ευκαιρίες και αντιμετώπιση ισότιμη όπως όλοι οι άλλοι πολίτες. Και νομίζω ότι ακριβώς αυτή η μοναξιά επιβαρύνει την κατάσταση όλη, γιατί η μοναξιά γενικότερα ξέρουμε ότι δεν είναι και ότι καλύτερο για οποιονδήποτε άνθρωπο. Ακριβώς, ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και το ξέρουμε πολύ καλά ότι η ψυχοκαταπώνηση που συνδυάζεται με την ψυχική διαταραχή δημιουργεί περαιτέρω νοσηρότητα. Ας πούμε, ένα παράδειγμα είναι ότι πολύ συχνά βλέπουμε σε αγχώδεις νεαρές γυναίκες όπου η συνεχής ψυχοκαταπώνηση να προκαλεί περαιτέρω προβλήματα, όπως ας πούμε η φλεγμονώδης νόση του εντέρου, η ελκώδης κολίτιδα και η νόσος του Κρόν ή ακόμα και αυτοάνωσα νοσήματα όπως η ρευματοειδή αρθρίτης, η οποία σχετίζεται κατά κάποιο τρόπο με το στρες, πιθανόν εξαιτίας της πολύ μεγάλης καταπώνησης και της κατάρρευσης του ανοσοποιητικού συστήματος που επισυμβαίνει στις αγχώδεις διαταραχές που συνδυάζονται με καταθλιπτική διάθεση και με αύξηση αυτού που λέμε της κορτιζόλης, μιας ορμόνης που βλάπτει πολύ και εμποδίζει τη δράση του ανοσοποιητικού συστήματος. Όταν μιλάμε για ψυχικές ασθένειες, μας πάει το μυαλό συνήθως σε ψυχασθένεια, σε πολύ βαρύ νόσημα. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν και πιο ελαφριές μορφές. Ας πούμε το άγχος ή το στρες, το χρόνιο στρες, που λίγο πολύ κυριεύει όλον τον κόσμο στη σημερινή εποχή, συγκαταλέγεται, αν δεν κάνω λάθος, στις ψυχικές νόσους. Επίσης, ξέρουμε πολύ καλά, θα με διαψεύσετε αν δεν είναι έτσι, ότι εμείς οι γυναίκες αγχωνόμαστε πολύ περισσότερο από τους άντρες. Και θα ήθελα λίγο να μου πείτε τι ακριβώς γίνεται και με αυτό το κομμάτι, γιατί σήμερα όλοι, είπα και στην αρχή, ζούμε κάτω από την πίεση αυτή της καθημερινότητας, των προβλημάτων, της κρίσης που βιώνουμε σήμερα. Άρα λοιπόν το άγχος και το στρες νομίζω ότι είναι παραπάνω. Και ως γυναικείο φύλο το αποδεχόμαστε και πιο πολύ. Τι γίνεται και τι θα συμβουλεύατε τις γυναίκες, γιατί θα ήθελα να δώσουμε και κάποιες συμβουλές εκεί που μπορούμε να επέμβουμε. Δεκτό. Ναι, συμφωνώ καταρχήν με το θέμα έτσι όπως το θέτεις, αναμφίβολα, και είναι ένα θέμα δημόσιο αυτό να το συζητήσουμε. Είναι ένα θέμα που αφορά τη δημόσια σφαίρα για το πώς διαχειριζόμαστε το στρες, ποιες είναι οι επιπτώσεις του στρες και της ψυχοκαταπώνησης που υφιστάμεθα. Ποιος είναι ο ιδιαίτερος ρόλος του στρες και αν υπάρχει ειδική σχέση του στρες με τις γυναίκες. Αναμφίβολα. Όπως είπαμε, το στρες επηρεάζει δύο ειδικές κατηγορίες όσον αφορά την ψυχοκαταπώνηση των γυναικών και σχετίζεται με τις αγχώδεις διαταραχές που είναι λίγο παραπάνω στις γυναίκες από τους άντρες και με την κατάθλιψη που επίσης είναι λίγο παραπάνω στις γυναίκες από τους άντρες. Τώρα, η ευαλωτότητα των γυναικών σε σχέση με την ψυχική νόσο σχετίζεται με βιολογικά αίτια, τα οποία μπορεί να έχουν σχέση με την σχέση του ενδοκρινικού συστήματος με το νευρικό σύστημα, τα οποία, επειδή οι γυναίκες έχουν στον αναπτυξιακό τους κύκλο την πορεία των ορμονών από την εμειναρχή, τον καταμείνιο κύκλο, την εγκυμοσύνη, τη γαλουχία κλπ. Και την κλιμακτήριο. Έχουμε όλες αυτές τις φάσεις οι οποίες επηρεάζουν διαφορετικά την ψυχική σφαίρα και θα μπορούσαμε να το συζητήσουμε κάποια φορά αυτό το θέμα. Έχουμε επίσης κοινωνικά αίτια, τα οποία έχουν σχέση με την αλλαγή του ρόλου της γυναίκας και την έξοδό της πια στον πολιτισμό και έξω από την οικογένεια, το πανεπιστήμιο, δηλαδή τις σπουδές και την εργασία. Και έχουμε και τον τρίτο ρόλο,
τα κοινωνικά αίτια που αλλάζουν τον τρόπο που η γυναίκα εκτίθεται στο στρες είναι η αλλαγή του ρόλου της μέσα στην κοινωνία γενικότερα. Γιατί από τους δεσμούς αίματος που όριζαν πια την τύχη μιας νέας γυναίκας, έχουμε φτάσει πια στην πλήρη αυτοθέσμηση της γυναίκας, όπου η γυναίκα ορίζει πια το ρόλο της, το σώμα της, με έναν τρόπο έτσι τελετουργικό, σχεδόν θρησκευτικό πια, όπου επαφίεται στην η γυναίκα να αντιμετωπίζει το σώμα της. Το σώμα είναι πια μια νέα θρησκεία, η σεξουαλικότητα είναι μια άλλη νέα θρησκεία, η κινητικότητα και ο αυθορμητισμός, το fast and furious, ας πούμε, των γυναικών στην αναζήτηση συντρόφων είναι επίσης μια νέα πηγή πολιτισμού, θρησκεία είναι και αυτό πια. Έχουν αλλάξει πολύ τα δεδομένα και οι γυναίκες έχουν εισάγει μόνες τους μια νέα θρησκεία σε πολλούς υποτομείς της ζωής τους. Οι οποίες μάλλον τις φορτώνουν πολύ περισσότερο με προβλήματα, θα έλεγα. Που φορτώνουν τις ίδιες περισσότερο με προβλήματα, αλλά τίθενται προβλήματα πια σε όλη την κοινωνία, γιατί τα προβλήματα αυτά των γυναικών τα συναντάμε και δεν έχουμε προετοιμαστεί τόσο πολύ να τα αντιμετωπίσουμε και πολύ συχνά τα αφήνουμε να εξελίσσονται και πολλές φορές βρισκόμεθα από εκπλήξεων. Ένα από τα αίτια αυτών των αλλαγών που έχουν συμβεί, όπως είπαμε, ας πούμε, εξηγούν την ευαλωτότητα των γυναικών στο στρες, μαζί με ένα σωρό άλλα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί, η υπογεννητικότητα, ας πούμε, η αλλαγή της οικογένειας, η αλλαγή των υποστηρικτικών δικτύων, η αλλαγή του τρόπου επικοινωνίας συνολικά, η μεγάλη αλλαγή της παραγωγής πολιτισμού, τι σημαίνει να παράγουμε πολιτισμό σήμερα και φυσικά και η μεγάλη αλλαγή στην εργασία. Όλα αυτά είναι πολύ έμεση τρόποι και παράγοντες ή παράμετροι που επηρεάζουν τις γυναίκες να νιώθουν στρες και πιθανόν κάποιες από αυτές να έχουν και ψυχοπαθολογικά συμπτώματα. Σαφέστατα, μέσα σε όλα αυτά, όπως βλέπουμε, μεσολαβεί ο ιδιαίτερος τύπος της προσωπικότητας μιας γυναίκας, αυτό που λέμε η ψυχοσύνθεσή της, το ταμπεραμέντο της, που είναι ένα μείγμα προσωπικών της, βιολογικών χαρακτηριστικών, αλλά και αναπτυξιακών χαρακτηριστικών, ο τρόπος δηλαδή που μεγαλώνει και ο τρόπος που συνδέεται με τα πρώτα πρόσωπα στην οικογένεια, τη μητέρα της και τον πατέρα της, και μεγαλώνει έτσι. Το ψυχολογικό, το κοινωνικό και το βιολογικό, όπως είπαμε, διαπλέκονται και δημιουργούν την ευαλωτότητα αυτή στις γυναίκες που σαφέστατα είναι λίγο μεγαλύτερη από τους άντρες. Τώρα, όσον αφορά αν η ευαλωτότητα γενικά στο στρες κάνει καλό στις γυναίκες ή κακό, μάλλον το τελικό αποτέλεσμα δείχνει ότι μάλλον καλό κάνει, κατά τη γνώμη μου, γιατί τις κάνει πολύ πιο ευέλικτες στο να διαχειρίζονται τη ζωή με νέους τρόπους. Είδαμε ότι έχουμε νέες μορφές ζωής από τη μεριά των γυναικών, νέα μοντέλα διαχείρισης της δημιουργικότητας, της θρησκευτικότητας, της επαφής με την τέχνη και τον πολιτισμό και φυσικά και της επαφής με τους άλλους, με τον τρόπο της επικοινωνίας. Έχουμε πολύ μεγάλες αλλαγές σε όλους τους τομείς της ζωής μας και δεν το έχουμε αντιληφθεί αυτό. Έχουν δημιουργηθεί πολύ καινούργια δεδομένα, τα οποία χρειάζεται να τα αναλύσουμε. Και σε αυτά τα καινούργια δεδομένα είναι σαφέστατα ότι πρωταγωνιστούν οι γυναίκες. Γιατί, να θυμίσω και τον Ηράκλειτο, σε όλους τους τομείς της ζωής, κατά κανόνα, πρωταγωνιστούν ισότιμα και τα δύο φύλλα, τα συμβατικά. Στα πιο ουσιαστικά και στα πιο μεγάλα, τον κυρίαρχο, κρυμμένο ή φανερό ρόλο τον έχουν οι γυναίκες, όπως είναι η σεξουαλικότητα, η αναδοχή των παιδιών και ο πολιτισμός. Με άλλα θέματα τα πολύ μεγάλα στα οποία πρωταγωνιστούν οι άντρες είναι ένα και μόνο, ο πόλεμος. Σε όλα τα υπόλοιπα, οι γυναίκες έχουν έναν κρυφό ή φανερό ρόλο, τον οποίο οφείλουμε να τον διερευνήσουμε. Αλλά δυστυχώς είμαστε πολύ πίσω από αυτή τη μελέτη. Και όσον αφορά το μοντέλο, και όσον αφορά την ιατρική προσέγγιση, η ιατρική υπολείπεται στο να μελετήσει τις ιδιαιτερότητες των γυναικών, ακόμα και τις διαφορές όσον αφορά την ψυχοπαθολογία. Γιατί διαφέρουν οι γυναίκες από τους άντρες όσον αφορά την ψυχική νόσο. Το πώς εξελίσσονται οι ψυχικές διαταραχές, έχουν την ίδια πορεία στις γυναίκες ή την ίδια στους άντρες. Δεν έχουν την ίδια. Ως προς το πώς δρουν τα φάρμακα στις γυναίκες, αλλιώς δρουν τα φάρμακα στις γυναίκες, αλλιώς δρουν τα φάρμακα στους άντρες. Άλλα φάρμακα βοηθάνε τις γυναίκες, άλλα τους άντρες. Άλλα προκαλούν παρενέργειες στις γυναίκες, άλλα στους άντρες. Άλλη είναι η πορεία των παρεμβάσεων. Τι συμβαίνει με τα φάρμακα, κύριε Μωρόγιαννε? Υπάρχουν πολλά ανεξήγητα φαινόμενα. Έχει βρεθεί, ας πούμε, ότι τα αντιψυχωσικά φάρμακα βοηθάνε πολύ περισσότερο τις γυναίκες και λιγότερο τους άντρες. Έχει βρεθεί ότι κάποια αντιψυχωσικά φάρμακα για τη θεραπεία της σχιζοφρένειας προκαλούν στις γυναίκες υπερπρολακτινεμία, η οποία είναι μια αιτία που δημιουργεί πολύ σοβαρά προβλήματα. Ενώ στους άντρες δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, γιατί
Τα φάρμακα αυτά επιδρούν στην ορμόνη προλακτίνη. Έχουμε βρει επίσης ότι κάποια φάρμακα νεότερα αντικαταθλιπτικά, όπως η εκλεκτική αναστολή της επαναπρόσληψης της σερωτονίνης, βοηθάνε περισσότερο τις γυναίκες και λιγότερο τους άντρες. Έχουμε δηλαδή διαφορές στον τρόπο που λειτουργούν οι γυναίκες και στον τρόπο που λειτουργούν οι άντρες. Έχουμε επίσης διαφορές όσον αφορά την κοινωνική αποκατάσταση. Στις γυναίκες η αποκατάσταση βοηθάει πολύ περισσότερο από ό,τι στους άντρες. Έχουμε μεγάλες διαφορές, τις οποίες δεν μπορούμε να τις εξηγήσουμε επακριβώς. Οι οποίες τώρα παρατηρούνται και είναι υπομελέτη. Γι' αυτό ακριβώς γίνονται και οι κλινικές δοκιμές, γι' αυτό γίνονται και οι μελέτες παρατήρησης, γι' αυτό έχουν σημασία και οι μετααναλύσεις οι οποίες μας δίνουν δεδομένα. Αλλά και οι απλές κλινικές παρατηρήσεις από την καθημερινότητα μας δείχνουν ότι υπάρχουν διαφορές μεταξύ των φύλων, οι οποίες και σε αυτό το επίπεδο, το ιατρικό και το ψυχιατρικό, μπορεί να έχουν τεράστια σημασία όσον αφορά την έκβαση μιας νοσηρής ψυχοπαθολογικής κατάστασης. Αν σας ζήταγα να δώσουμε μερικές συμβουλές στις γυναίκες που αγχώνονται πάρα πολύ, πώς να αντιμετωπίσουν αυτό το άγχος ή το στρες, τι θα τους λέγαμε? Γιατί είναι ένα θέμα που απασχολεί αρκετές γυναίκες, το ξέρω καλά. Νομίζω ότι η αντιμετώπιση του στρες στις γυναίκες πρέπει να τις θέσει μπροστά στην αναπλαισίωση της ζωής τους και την αναθεώρηση πολλών προτεραιοτήτων που τις εντάσσει σε ένα πλαίσιο που είναι ανασφαλές και δεν τους δίνει τη δυνατότητα να νιώθουν πλήρεις, επαρκείς και ότι ζουν σε συνθήκες ασφάλειας και βοήθειας. Το αίσθημα της αβοηθητότητας είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα σήμερα που παρασύρει τους ανθρώπους σε μια αίσθηση εγκατάλειψης, μοναξιάς και έλλειψης βοήθειας και ότι οι άνθρωποι ζουν χωρίς να ακούγονται, χωρίς να παρατηρούνται και χωρίς να γίνονται αντιληπτοί ως άνθρωποι και ως όντα από τους άλλους ανθρώπους και από τις άλλες γυναίκες δίπλα τους και από την οικογένειά τους, αλλά και από τους συντρόφους τους, είτε τους συνοδούς, είτε τους περιστασιακούς εραστές, είτε τους συζύγους τους, είτε τους άντρες τους. Πρέπει οι γυναίκες λοιπόν να δουν ξανά το θέμα των σχέσεών τους, πρώτα απ' όλα με τον εαυτό τους και την ίδια τους την ύπαρξη, και πρέπει να θυμούνται ότι και αυτές, όπως και όλοι οι άνθρωποι, οι περισσότεροι άνθρωποι σήμερα και οι άντρες, και για τους άντρες ισχύει αυτό, ότι εκτός από το να υπάρχουμε σε αυτόν τον πολιτισμό και σε αυτή τη ζωή, οφείλουμε να οργανώσουμε λίγο καλύτερα και το πώς να ζούμε. Και στο πώς να ζούμε έχουμε αλλάξει τόσα πολλά που πραγματικά είναι σαν να ερχόμαστε ξανά, σαν να εμφανιζόμαστε ξανά στη γη όπως ο μικρός πρίγκιπας του Αντουάν ντε Σεντ-Εξιπερί, όπου αναγκάστηκε να ξαναρχίσει τη ζωή του αρχίζοντας από την αρχή και ονομάζοντας τα πράγματα και ορίζοντας τις σχέσεις του εξ υπαρχής. Δηλαδή η ζωή η σημερινή των γυναικών φαίνεται σαν να ξεκινάει από το μηδέν. Είναι τόσο ρηξικέλευθη η συμπεριφορά τους σε σχέση με τη ζωή των παλαιότερων, όπου πραγματικά θέτει τόσο καινούργια δεδομένα, που αυτό τις κάνει να έχουν αυτή τη ρωμαλαιότητα, η οποία πραγματικά είναι θαυμαστή, αλλά την άλλη μεριά τις εκθέτει σε τέτοιο κενό υποστηρικτικού τύπου όσον αφορά τις αναπαραγωγές, που πραγματικά τις εκθέτει σε αυτό το κοινωνικό άγχος που περιγράψαμε. Ωστόσο, οι γυναίκες οι οποίες έχουν καλές αναπαραστάσεις από τη σχέση με τη μητέρα τους και τον πατέρα τους, νομίζω ότι θα αντέξουν αυτό το τόλμημα που τους έχει προκαλέσει η νεωτερικότητα της εποχής που ζούμε. Και νεωτερικότητα εννοώ τη ρήξη με την παράδοση κάθε είδους, τη ρήξη της γυναίκας με τους κλασικούς οικογενειακούς δεσμούς, την έξοδο από τα στερεότυπα, το ερώτημα της αυτοθέσμησης και της αυτοοργάνωσης, το ερώτημα των προτεραιοτήτων της όσον αφορά τη διαχείριση του σώματος, τη διαχείριση των ορμονών της, τη διαχείριση των ορμών της, τη διαχείριση του ημερήσιου κύκλου κλπ. Και τη διαχείριση της ομορφιάς και τη διαχείριση των σχέσεών της στο σύνολό της, αλλά και του νοήματος ζωής τελικά. Λοιπόν, νομίζω ότι οι ανθεκτικές γυναίκες θα ξαναεπιβιώσουν και θα μας δείξουν το δρόμο. Το ερώτημα όμως που τίθεται είναι για τις λιγότερο ευνοημένες γυναίκες. Για τις γυναίκες που περνάνε δύσκολες στιγμές, τις γυναίκες που προέρχονται από τα μεταναστευτικά κύματα ή τα κύματα των προσφύγων, οι γυναίκες που είναι αποδυναμωμένες από την αρχή εξαιτίας οικογενειακών προβλημάτων, οι γυναίκες που είναι αποδυναμωμένες από προβλήματα υγείας, ή οι γυναίκες που είναι αποδυναμωμένες από οικονομικά προβλήματα, ή οι γυναίκες που στερούνται την προσβασιμότητα σε όλο αυτό το θαύμα της νεωτερικότητας που περιέγραψα. Σε αυτές οι γυναίκες πραγματικά υπάρχει ένα θέμα. Εκεί
πρέπει να μην ξεχνάνε ποτέ να μην εγκαταλείπουν τις σχέσεις τους. Η σχέση με τις άλλες γυναίκες, η σχέση με τους συγγενείς τους, η σχέση με τους ανθρώπους που μπορούν να τους στηρίξουν και να τους κατανοήσουν είναι το καλύτερο φάρμακο. Το καλύτερο φάρμακο είναι η σχέση. Γιατί η σχέση είναι θεραπεία. Και τι γίνεται όταν δεν υπάρχει αυτή η σχέση? Η διακοπή της σχέσης είναι κατά κανόνα το γκρέμισμα της γέφυρας, είναι η κατάθλιψη. Μπορεί να είναι μια γυναίκα που να μην έχει σύντροφο, να μην έχει συγγενείς. Εκεί τι γίνεται με τη γυναίκα αυτή? Εδώ θα πρέπει να βοηθήσουν τα κοινωνικά δίκτυα. Θα πρέπει να βοηθήσει η πόλη, θα πρέπει να βοηθήσουν οι ομάδες των ανθρώπων που έχουν αρμοδιότητα να βοηθήσουν, οι ομάδες ψυχικής υγείας, οι ομάδες των εθελοντών, οι ομάδες των πολιτιστικών φορέων μιας κοινότητας, ενός δήμου ή ενός νομού που μπορούν να προσφέρουν κάποια βοήθεια σε αυτούς τους ανθρώπους. Πιστεύετε ότι στη χώρα μας υπάρχουν τέτοιες δυνατότητες? Πιστεύετε ότι υπάρχουν πόλεις ή δήμοι, κοινότητες που να μπορούν να βοηθήσουν σε αυτό το κομμάτι? Υπάρχουν σε μικρό βαθμό. Υπάρχουν κάποιες ομάδες εθελοντών, υπάρχει η εκκλησία η οποία βοηθάει και υπάρχουν και κάποιοι ακτιβιστές οι οποίοι είναι λίγοι και στηρίζουν τέτοιους ανθρώπους που βρίσκονται σε μια δύσκολη στιγμή. Είμαστε πίσω στα θέματα του κοινωνικού κράτους και της αλληλεγγύης. Ακόμα και οι δομές του δημοσίου τομέα βρίσκονται σε κρίση εξαιτίας του ότι υπάρχει στην Ελλάδα μια κατάρρευση του δημοσίου τομέα. Εξαιτίας μιας πολύ κακής νοοτροπίας που επεκράτησε μετά την εφαρμογή των νόμων που αλλάζουν την οικονομική συμπεριφορά μας και τη διαχείριση του δημόσιου χρήματος κλπ. Υπήρχε μια κακή νοοτροπία στο δημόσιο τομέα και σε συνδυασμό με τις περικοπές εφήγησαν και οι δομές που είναι φτιαγμένες να προστατεύουν τους αδυνάτους. Κυρίως οι αδύνατοι και οι αδύναμοι υφίστανται την κρίση και το πλήγμα στην κρίση που περνάμε. Μάλιστα. Βέβαια πρέπει να πω ότι είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, ένα τεράστιο θέμα. Θα μπορούσαμε να μιλήσουμε όχι ώρες, εβδομάδες και θα μπορούσαμε να κάνουμε και πάρα πολλές υποενότητες, γιατί εμείς πιάσαμε λίγο την επιφάνεια και το γενικό σύνολο. Παρ' όλα αυτά, πολύ σωστά είπατε στην αρχή ότι αλλιώς αντιδράσει μια γυναίκα σε μια κατάθλιψη, αλλιώς αντιδράσει όταν της ανακοινωθεί ότι πάσχει από κάποια μορφή καρκίνου, αλλιώς όταν θα της πούνε ότι πάσχει από ένα αυτονόσο νόσημα. Νομίζω ότι αυτά είναι μικρές υποενότητες που ίσως κάποια στιγμή θα μπορούσαμε να τις κάνουμε και χωριστά. Ακριβώς. Και θα κλείσω με κάτι το οποίο δεν έχει σχέση τόσο με ασθένεια, αν και κάποιες φορές η αιμονή της ομορφιάς μπορεί να προκαλέσει μία μορφή ασθένειας στις γυναίκες. Ίσως το ότι υπάρχει αυτή η ευαρέσκεια στις γυναίκες να είναι μόνιμα νέες και ωραίες. Ίσως γιατί γενικότερα όλοι προβάλλουν ένα μοντέλο, κάπου εκεί ξεκινάει και η νευρογενή ανορεξία με το πολύ αδύνατο πρότυπο γυναίκα, στη γυναίκα στέκα, χωρίς καμπύλες, χωρίς τίποτα. Ίσως η ανασφάλεια πολλές φορές που μπορεί να κουβαλάει μια γυναίκα μαζί της έχει γίνει πάρα πολύ της μόδας, οι πλαστικές, μικρές ή μεγάλες επεμβάσεις. Θα ήθελα ένα μικρό σχόλιο σε αυτό. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, ότι υπάρχει μια έξαρση της ανάγκης για πλαστική χειρουργική, για επαναρθρωτικές επεμβάσεις, για αποκατάσταση δηλαδή σημείων του σώματος, τα οποία είναι από πολύ φανερά όπως το πρόσωπο έως απίθανα σημεία του σώματος, το πολύ γνωστό η αποκατάσταση του στήθους και οι αλλαγές του μεγέθους. Γίνονται πολύ παράξενες επεμβάσεις στο σώμα, επειδή το σώμα αντιμετωπίζεται ναρκισσιστικά, αντιμετωπίζεται αυτοαναφορικά, όπως είπα, έχει αλλάξει η αντίληψη της γυναίκας για το σώμα της. Πώς μπορεί να είναι αυτό για την υγεία μιας γυναίκας? Είναι πάρα πολύ σοβαρό και είναι πάρα όχι από το θέμα της υποτροπής μιας επέμβασης, γιατί μιλάμε για επεμβάσεις, όσο για το ψυχικό της κόσμου. Σαφέστατα, γιατί κάτω από αυτή την αναζήτηση για πλαστικές επεμβάσεις αποκατάστασης κρύβεται αυτό που λέμε μια διαταραχή της εικόνας του σώματος, μια δυσμορφοφοβική διαταραχή. Δηλαδή, πολύ συχνά κάποιες γυναίκες πιστεύουν ότι κάποιες περιοχές του σώματός τους είναι δυσμορφές, δεν είναι ικανοποιητικές, ενώ αντικειμενικά είναι. Οι ίδιες όμως πιστεύουν ότι δεν είναι. Εδώ βρίσκεται μια ψυχική διαταραχή, όπου την ονομάζουμε εμείς δυσμορφοφοβική διαταραχή. Δηλαδή, πιστεύω ότι το πρόσωπό μου δεν είναι ωραίο, η μύτη μου δεν είναι ωραία, τα δόντια μου προέχουν, τα χείλη μου είναι μικρά, το στήθος μου είναι πολύ μεγάλο ή πολύ μικρό, τα πόδια μου και ούτω καθεξής, και να μην πω και σε περαιτέρω σημεία τα οποία την χάνουν πλαστικής χειρουργικής.
Εδώ πολλές φορές οι γυναίκες οι οποίες έχουν στοιχεία της προσωπικότητας τα οποία είναι πολύ ανόημα και στοιχεία τέτοιες διαταραχής δυσμορφοφοβικού τύπου γίνονται κατά κανόνα θύματα των πλαστικών χειρουργών και πολύ συχνά οδηγούνται στο χειρουργείο χωρίς κανένα απολύτως αποτέλεσμα, γιατί το αίτημα μετά την αποκατάσταση του πρώτου αιτήματος ακολουθεί ένα άλλο αντίστοιχο αίτημα, γιατί η δυσμορφοβική διαταραχή και οι διαταραχές τύπου προσωπικότητας όσον αφορά την αντίληψη της εικόνας του σώματος και την απαρτίωση ενός εαυτού, ο οποίος να είναι ικανοποιητικός και αποδεκτός από την ίδια τη γυναίκα, δεν ολοκληρώνεται ποτέ με αυτή την τακτική. Θέλει άλλη θεραπευτική αντιμετώπιση και θέλει δηλαδή η γυναίκα να ειδωθεί μέσα σε ένα πλαίσιο διαφορετικό και να βοηθηθεί να φύγει από την αυτοαναφορική θεώρηση του εαυτού της και την αρξιστική καθήλωση του σώματός της, να οδηγηθεί σε μια πιο λειτουργική σχέση με τον εαυτό της, με κοινωνικούς όρους, με όρους ενός άλλου βλέμματος και μιας σχέσης με πραγματικούς ανθρώπους, για να γίνει και αυτή πιο πραγματική. Γιατί έτσι η γυναίκα αποπραγματοποιείται, υποκειμενικοποιείται. Καταργείται ο ψυχισμός της και γίνεται ένα άψυχο σώμα, το οποίο συνεχώς προσπαθεί να επιδιορθώσει για να βρει έναν εαυτό που δεν της αρέσει, ο οποίος ποτέ δεν πρόκειται να γίνει. Είναι μια ουτοπία αυτή η παρέμβαση. Είναι ένα θέμα αυτό, είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα που πραγματικά θέτει και τα όρια της ιατρικής στο προσκήνιο, πόσο σοβαρή είναι μια τέτοια προσέγγιση από τη μεριά της ιατρικής και πόσο η σοβαρή και υπεύθυνη ιατρική πράξη είναι αυτή η κακομεταχείριση μιας συγκεκριμένης ομάδας γυναικών που καταφεύγει σε τέτοιου είδους επεμβάσεις. Και να ρωτήσω και κάτι άλλο, κύριε Μωρόγιαννη, τι γίνεται με τις γυναίκες που έχουν νοσήσει από νευρογενή ανορεξία? Ναι, μεν το έχουν ξεπεράσει, αλλά όχι πλήρως. Εννοώ ότι το έχουν ξεπεράσει, δεν χρειάζεται να είναι στο νοσοκομείο, κινούνται, δουλεύουν κανονικά, αλλά ακόμα υπάρχει το πρόβλημα της ανορεξίας και ταυτόχρονα είναι μητέρες. Μπορεί να περάσουν αυτό το πρόβλημα στα παιδιά τους και κυρίως στην κόρη? Αυτό είναι ένα πολύ ειδικό θέμα και πραγματικά η βιβλιογραφία λέει ότι οι ανορεκτικές μητέρες μεταφέρουν το ανορεκτικό προφίλ και στις κόρες τους και στα αγόρια τους. Πραγματικά υπάρχει ένα διαγενειακό φαινόμενο το οποίο μεταφέρει κάτι από τη μια γενιά στην άλλη. Τώρα, αν είναι απολύτως γενετικό, βιολογικό δηλαδή, ή είναι αναπτυξιακό, ή είναι μαθησιακό, ή είναι ψυχολογικό, δεν μπορώ να απαντήσω με βεβαιότητα. Πάντως ότι υπάρχει μια μεταφορά όλου αυτού του ψυχοπαθολογικού φαινομένου στην οικογένεια ολόκληρη, είναι αλήθεια. Οι ανορεκτικές γυναίκες είναι πολύ δύσκαμπτες, είναι απόλυτες, έχουν πολύ μεγάλα προβλήματα με τον έλεγχο και οπωσδήποτε μια γυναίκα είναι πολύ δύσκολο να λειτουργήσει σε συνθήκες ανατροφής ενός παιδιού με τέτοια χαρακτηριστικά. Όπως επίσης είναι πολύ δύσκολο, αν τα χαρακτηριστικά αυτά επιμένουν, να λειτουργήσει και σε μια σχέση. Γι' αυτό πολύ συχνά οι ανορεκτικές έχουν συγκρουσιακές σχέσεις με τους συζύγους τους και είναι πολύ δύσκολες οι σχέσεις τους μέσα σε μια οικογένεια. Μάλιστα. Επίσης ένα θέμα, όπως είπατε πολύ σωστά, πολύ μεγάλο. Νομίζω ότι έχουμε ανοίξει πολλά μέτωπα για επόμενες συζητήσεις. Οπότε θα χαρώ πάρα πολύ αν σας έχω και σε επόμενες εκπομπές, κύριε Μωρόγιαννη. Θα πρότεινα να συζητήσουμε το θέμα της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Αυτό το συζητήσαμε γιατί και αυτό πριν. είναι ένα θέμα το οποίο δημιουργεί πολύ μεγάλη ψυχοκαταπώνηση στις γυναίκες και ψυχοπαθολογία. Είναι το σίγουρο ότι θα είναι το επόμενό μας θέμα αρχές Δεκεμβρίου. Ακριβώς. Έτσι και το οποίο συνδυάζεται πολύ με την νεωτερικότητα, όπως είπαμε, και είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα γιατί απασχολεί πάρα πολλές γυναίκες. Δεδομένου ότι έχει αυξηθεί ο μέσος όρος γάμου των γυναικών και ο μέσος χρόνος απόκτησης του πρώτου παιδιού, που έχει φτάσει στα 33-35, καταλαβαίνεις πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα για ορισμένες γυναίκες που φτάνουν σε αυτή τη λύση και εκεί δημιουργούνται πάρα πολλά προβλήματα ψυχολογικά, οικογενειακά, κοινωνικά. Άρα λοιπόν αρχές Δεκέμβρη θα σας έχουμε αυτό το θέμα, το προλογίζουμε ήδη από τώρα. Εγώ να σας ευχαριστήσω για την απόψινή σας παρουσία εδώ. Πραγματικά νομίζω ότι θίξαμε ένα πολύ μεγάλο θέμα. Δεν ξέρω αν δώσαμε λύσεις, τουλάχιστον ίσως γνωρίσαμε και γνωστοποιήσαμε ακριβώς τι συμβαίνει. Νομίζω ότι πρέπει να τα δούμε ένα-ένα τα κομμάτια για να μπορέσουμε να δώσουμε ίσως και λύσεις και πάντα νομίζω η ψυχική υγεία εξατομικεύεται και πρέπει να έχουμε συγκεκριμένα χαρακτηριστικά για να δώσουμε και συγκεκριμένες απαντήσεις.
Και εγώ σε ευχαριστώ που με κάλεσες. Νομίζω είπαμε μερικά πράγματα, προσεγγίζουμε το θέμα και πάνω απ' όλα συζητάμε. Και αυτό είναι το πολύ σημαντικό. Και δίνουμε ένα μήνυμα ότι είμαστε κοντά στους τηλεθεατές, κοντά στους πολίτες, κοντά στις γυναίκες που ενδιαφέρονται να ακούσουν και να συζητήσουν μαζί μας ή να ενημερωθούν ή και να πάρουν κάτι από όλη αυτή την προσέγγιση που κάναμε και τη συζήτηση. Μάλιστα. Εγώ, εκτός από τον κύριο Μωρόγεννη, φίλες και φίλοι, θα ευχαριστήσω και όλους εσάς που ήσασταν κοντά μας απόψε. Να σας πω ότι η εκπομπή μας είναι σε επανάληψη το Σάββατο το βράδυ, ενώ την ερχόμενη Τετάρτη θα είμαστε με ένα καινούριο θέμα, πάντα από το χώρο της διατροφής ή από το χώρο της υγείας, τι από τα δύο, ή και τα δύο θα το δούμε στην επόμενη εκπομπή που θα είναι Τετάρτη βράδυ, πάντα από το κανάλι Ιωάννινα TV. Από μένα λοιπόν τον κύριο Μωρόγεννη αλλά και τους τεχνικούς του σταθμού μας, να σας ευχηθούμε να έχετε ένα όμορφο, ήρεμο, ήσυχο βράδυ. Καληνύχτα σας.